Γεια χαρά σε όλους. Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω πώς να χρησιμοποιούμε το High Pass Filter. Σε περίπτωση που δεν έχετε δει το πρώτο βίντεο, το οποίο έχω εξηγήσει αναλυτικά γιατί είναι το High Pass Filter, σας έχω βάλει link ακριβώς κάτω το βίντεο. Γι' αυτό θα ήταν καλό να το δείτε για να καταλάβετε πιο εύκολα τι είναι και μετά να δείτε πώς το χρησιμοποιούμε στην πράξη. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Στο High Pass Filter, σκοπός μας είναι να βγάλουμε τις χαμηλές συχνότητες, οι οποίες είναι άχρηστες για το όργανο. Επίσης, κάτι που πρέπει να προσέξουμε είναι ότι για το High Pass Filter, ότι δεν το χρησιμοποιούμε για να αλλάξουμε τον ήχο, αλλά το χρησιμοποιούμε για να φτιάξουμε μια περιοχή γύρω από τις συχνότητες. Ας σας το δείξω καλύτερα αναλυτικά. Θέλουμε να υποθέσουμε ότι τώρα θέλουμε να κάνουμε EQ το hi-hat. Το hi-hat δεν έχει καμία δουλειά από 200, 500 και 600 Hz κάτω, ανάλογα το hi-hat, γιατί εδώ πέρα ανήκει το μπάσο και οι κιθάρες. Έτσι λοιπόν, δεν έχουμε σκοπό να αλλάξουμε τον ήχο του hi-hat. Αυτό γίνεται όπως και κάθε όργανο στην πηγή του ήχου, στο μικρόφωνο και στο κατά πόσο καλά έγινε η ηχογράφηση και κατά πόσο ποιοτικό είναι το ίδιο το hi-hat, ο ήχος του δηλαδή. Άρα χρησιμοποιούμε το High Pass Filter για να βγάλουμε τις συχνότητες και να φτιάξουμε ένα ξεχωριστό μέρος, ηχητικό συχνοτικό μέρος για το όργανο. Που σημαίνει το hi-hat ανήκει από τα 500 Hz και πάνω και έτσι βάζουμε το hi-hat. Ας ξεκινήσουμε να σας δείξω και για το hi-hat και για το snare, αλλά και για την πότα, για το πώς χρησιμοποιούμε το High Pass Filter για να πάρετε μια γενική ιδέα και με τον ίδιο τρόπο θα χρησιμοποιείτε το High Pass Filter σε όλα τα όργανα. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Βρήκαμε την περιοχή που παίζει το hi-hat. Χωρίς το EQ είναι κάπως έτσι. Παρατηρήστε ένα το οποίο ακούγεται σε αυτές εδώ κυρίως συχνότητες και πώς καθαρίζει ο ήχος του όταν βγάζουμε αυτές τις συχνότητες. Αν θέλουμε να υποθέσουμε ότι κάναμε μια τέλεια ηχογράφηση, τότε ο ήχος με καλά μικρόφωνα και με καλό hi-hat και με καλό στούντιο γενικά, τότε ο ήχος του hi-hat πρέπει εξ αρχής να είναι έτσι. Το εξτρά αυτό που κόβουμε δεν έπρεπε να υπάρχει καν εκεί. Αυτό εδώ πέρα είναι ένα δείγμα που χρησιμοποιώ, το οποίο δείγμα δεν είναι τέλειο, επίτηδες, για να καταλάβετε τη διαφορά του στο πριν και το μετά. Από εδώ και πέρα, άμα συνεχίσουμε το High Pass Filter προς τα πάνω, αλλάζει τον ήχο του hi-hat, κάτι που δεν είναι η δουλειά του High Pass Filter για να αλλάζει τον ήχο. Όπως και δεν είναι γενικά του equalizer να αλλάζει τον ήχο, αλλά για να φτιάχνει χώρο στο συχνοτικό πεδίο. Τώρα, αφού μιλήσαμε για θεωρία, πάμε στην πράξη να δούμε πώς χρησιμοποιούμε το High Pass Filter. Ξεκινάμε από τις χαμηλότερες συχνότητες. Συνεχίζουμε σιγά σιγά και ανεβαίνουμε προς τις συχνότητες. Και όταν δούμε ότι το παρακάνουμε ή το παρακάνουμε λίγο παραπάνω επίτηδες και με το που δούμε ότι αλλάζει ο ήχος, το γυρνάμε λίγο πίσω. Πάμε να το δούμε στην πράξη. Πάντα μα πάντα κάνουμε bypass για να δούμε αν πραγματικά κάναμε καλό κακό στον ήχο. Όπως βλέπετε μόνο με ένα high pass έχει καθαρίσει αυτό το που δεν πρέπει να έχει ένα hi-hat και πολλοί μπορούν να σκεφτούν καλά με αυτή εδώ πέρα η διαφορά θα κάνει διαφορά στην ηχογράφηση.
Ίσως να μην κάνει μόνο αυτό το hi-hat, αλλά άμα έχουν τόσα μικρά, να το πω, λαθάκια, ένα τόσο, παρόλο που είναι μικρό το λαθάκι, για να το πω καλύτερα, παρόλο που είναι μικρό το λαθάκι, αν ένα track έχει ένα τέτοιο μικρό λαθάκι, τότε υπάρχουν 15 λαθάκια. Και τότε ναι, ακόμα και αυτό μπορεί να κάνει πολύ καλύτερη την ηχογράφηση. Όπως βλέπουμε εδώ στο high pass filter, το πήγα λίγο παραπάνω. Με το που άρχισα να νιώθω ότι καθαρίζει ο ήχος, το άφησα εκεί, και με το που άρχισα να νιώθω ότι το παρακάνω, το γύρισα λίγο πίσω. Βρήκα ένα που λένε στα αγγλικά ένα happy medium, ένα χαρούμενο μέτριο. Δεν λέγεται αυτό στα ελληνικά, αλλά καταλάβατε. Πάμε να κάνουμε τώρα το snare με την ίδια λογική. Το snare αυτό είναι πολύ καλύτερα ηχογραφημένο και το δείγμα είναι πολύ καλύτερο ηχητικά. Έτσι παρατηρούμε ότι δεν υπάρχει ούτε η μικρή διαφορά που υπήρχε στο hi-hat και ότι ο ήχος παραμένει ο ίδιος. Είναι πολύ καλό, δεν θέλουμε να αλλάξουμε τον ήχο, απλά θέλουμε να σιγουρευτούμε ότι χρησιμοποίησαμε, ότι 100% δεν χρησιμοποιούμε τα μπάσα τα οποία ανήκουν σε άλλα όργανα, τον μπάσο και την πότα για παράδειγμα. Και πάμε και στην πότα, που μπορεί να πούνε ότι για ποιο λόγο να κόψουμε μπάσα από την πότα. Όπως βλέπουμε, μέχρι τα 50 Hz, ακόμα και τα τόσο χαμηλά, οι τόσες χαμηλές συχνότητες είναι ακόμα άχρηστα και για την πότα. Αν η μουσική που θα βγάλετε που φυσικά προορίζεται και για ακουστικά ψήρες, που τώρα νέα γενιά και όλοι μας ακούμε μέσα από ακουστικά ψήρες και είναι τα MP3, τότε αυτές οι συχνότητες δεν θα ακούγονται καν. Αν θέλετε να είστε σίγουροι ότι το παρακάνετε, αφήστε το 10 με 20 συχνότητες πιο λίγο. Εγώ το κόβω γύρω συνήθως στα 30 Hz ή 21 Hz, ανάλογα την πότα βέβαια, και στον μπάσο το πάω και λίγο μέχρι τα 50-60, γιατί δεν τις χρειάζεται. Βέβαια, άμα το παρακάνουμε, μέχρι τα 83 παρά είναι πολλά, άρα θα αφήσουμε στα 35 να σιγουρευτούμε ότι δεν υπάρχει αυτή η μουντίλα αυτών των συχνοτήτων. Έχω γράψει ένα δωρεάν άρθρο στη ηχοληψία.gr που έχει τις συχνότητες για το που πρέπει να κόβουμε και τι. Γι' αυτό μπορείτε να το τσεκάρετε. Σε γενικά πλαίσια, έτσι χρησιμοποιούμε το high pass filter. Κρατάμε τον χώρο των χαμηλών συχνοτήτων μόνο για όργανα που ταξίζουν. Και πολλές φορές από 40, 30 και 20 Hz και κάτω δεν ακούγονται γενικά στο ανθρώπινο αυτή και δεν τα παράγουν καν τα συστήματα που ακούμε τη μουσική μας. Αυτό είναι το high pass filter. Σύντομα θα έχετε και άλλα βίντεο. Αν έχετε απορία, όπως πάντα, αφήστε ένα σχόλιο ή στείλτε μου ένα email. Να είστε καλά και να έχετε μια όμορφη μέρα. Γεια σας.